Κύριε Διαμαντίδη, παρακαλώ, κάτι λέγατε νωρίτερα. Μιλούσα για ηλεκτρικό ρεύμα, γιατί και προηγουμένως για ρεύμα μιλούσαμε. Τα ρεύματα των αγροτών και όχι μόνο των αγροτών και τα κόστη γενικώς που έχει η ενέργεια αυτή την περίοδο. Μια περίοδος η οποία προφανώς έχει χαμηλότερα κόστη από ένα χρόνο πριν. Θα μείνουμε στα ρεύματα με την Direct Energy και τον Δημήτρη Μπούρο, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Μπούρο, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, καλημέρα και στους ακροατές. Να δούμε λίγο αρχικά ποια είναι η Direct Energy Μπούρο και τι υπηρεσίες προσφέρει, γιατί είναι αρκετά καινοτόμες οι υπηρεσίες που προσφέρει. Η Direct Energy λοιπόν είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει στην αγορά του ρεύματος όσον αφορά τα εμπορικά πακέτα. Ξέρετε, όπως ξέρουμε όλοι, τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια πληθώρα παρόχων οι οποίοι έχουν εμπορικά πακέτα συμβόλαια, τα οποία οι καταναλωτές πολλές φορές δεν μπορούν να τα καταλάβουν, δεν μπορούν να τα διαβάσουν, δεν μπορούν να τα συγκρίνουν μεταξύ τους. Οι προσπάθειες που έχουν γίνει από το Υπουργείο με τις διάφορες ρυθμίσεις, όπως για παράδειγμα η πιο πρόσφατη αυτή με τα χρώματα, είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Παρ' όλα αυτά οι καταναλωτές παραμένουν μπερδεμένοι. Εμείς είμαστε εδώ για να λύσουμε αυτό το γρίφο, το κάνουμε εντελώς δωρεάν και φυσικά το κάνουμε σε βάθος χρόνου. Δηλαδή η αγορά στην ενέργεια είναι δυναμική, αυτός που είναι ανταγωνιστικός σήμερα μπορεί αύριο να μην είναι, ή σε ένα χρόνο, εν πάση περιπτώσει, ή σε 6 μήνες. Οπότε είμαστε εκεί χέρι-χέρι να το πάμε σε βάθος χρόνου. Κύριε Μπούρο, γιατί να έρθει κάποιος στην Direct Energy και να μην πάει κατευθείαν είτε στο site είτε και σε ένα κατάστημα ενός παρόχου να ενημερωθεί και να επιλέξει ένα πακέτο? Πολύ σωστό. Καταρχήν, εμείς εδώ έχουμε τα ίδια ακριβώς συμβόλαια που έχει ο εκάστοτε πάροχος. Δηλαδή όταν κάποιος μας εμπιστεύεται, υπογράφει ένα συμβόλαιο όπως ακριβώς θα το υπέγραφε και στο κατάστημα του εκάστοτε παρόχου. Πηγαίνοντας στο κατάστημα χάνει το κομμάτι της αντικειμενικότητας. Δηλαδή εμείς τους έχουμε όλους εδώ, τους συγκρίνουμε μεταξύ τους, προτείνουμε στον καταναλωτή αυτό που μπορεί να του χρειάζεται, τις δικές του ανάγκες. Κύριε Μπούρο, εσείς δηλαδή τους βάζετε μπροστά στον καταναλωτή όλη την παλέτα της αγοράς, να το πω έτσι. Σωστά. Μάλιστα. Σωστά. Και χρωματικά αλλά και μπραντικά. Δηλαδή και ναι, την παλέτα την πήγα στο χρώμα ακριβώς, κύριε Μπούρο. Ναι. Μάλιστα. Άρα μετά έχει δυνατότητα να επιλέξει και να ρωτήσει κιόλας και να λάβει μια αιτιολογημένη απάντηση από εσάς, γιατί αυτό και όχι τ' άλλο. Πολύ σωστά. Μάλιστα. Αυτή η υπηρεσία, γιατί είναι σημαντικό το να πάρεις, ειδικά σε δύσκολα θέματα όπως είναι οι λογαριασμοί, οι οποίοι γίνονται προσπάθειες να απλοποιηθούν, μιλάω για τα έντυπα, είτε είναι ηλεκτρονικά είτε είναι σε χαρτί. Αλλά πάντα υπάρχουν δυσκολίες κάποιος να το διαβάσει και να καταλάβει τι πληρώνει. Εδώ λοιπόν έρχεστε εσείς και του το κάνετε λιανά, να το πω έτσι πολύ απλά. Σωστά. Και όσον αφορά τα διάφορα εμπορικά πακέτα συμβόλαια που κυκλοφορούν εκεί έξω, αφενός ξέρουμε τους γενικούς όρους που λέμε, τα ψηλά γράμματα που λέμε καθημερινοί, ώστε να ξέρουμε τους κινδύνους που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος. Αυτά τα δηλώνουμε, τα ξεσκεπάζουμε αν θέλετε στον καταναλωτή και μετά η επιλογή είναι δική του φυσικά, δεν θα κάνουμε εμείς την επιλογή για εκείνον. Οπότε ναι, είναι... Μάλιστα. Ο καταναλωτής... Στην πραγματικότητα ξέρει ο άλλος τι αγοράζει εκείνη την ώρα ή σε τι δεσμεύεται. Ο καταναλωτής σας χρωστάει κάτι για όλο αυτό, εσάς? Όχι, όλο αυτό γίνεται δωρεάν. Εμείς θα πληρωθούμε, για να το ανοίξω και αυτό σαν θέμα, θα πληρωθούμε από τον πάροχο εάν και εφόσον ο καταναλωτής στο τέλος μας εμπιστευτεί. Να μείνουμε λίγο και σε ένα ακόμη θέμα, κύριε Μπούρο, να δούμε δηλαδή δύο στοιχεία για την αγορά την ίδια, γιατί έχετε εικόνα της αγοράς και των τιμολογίων και μετά τις πρόσφατες αλλαγές με τα χρωματιστά τιμολόγια, τα οποία είναι αλήθεια ότι μπέρδεψαν λίγο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή είναι μια στιγμή που έχουμε φθηνό ρεύμα, ακριβό ρεύμα. Πάντα εγώ θέλω να τα συγκρίνω με 12 μήνες πριν, κύριε Μπούρο. Και επίσης τι γίνεται σε σχέση και με άλλες χώρες της Ευρώπης, γιατί έχετε και μια εικόνα συγκριτικών στοιχείων κόστου σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν όντως θα πρέπει, άμα συζητάμε για το κόστος του ρεύματος σε ένα νοικοκυριό ή σε μια επιχείρηση, σε όλους εμάς που ανήκουμε στην χαμηλή τάση, αυτό που λέμε, θα πρέπει σίγουρα να το συγκρίνουμε από έτος σε έτος. Γιατί άμα κάτσουμε και συγκρίνουμε μήνα-μήνα ή τρίμηνο-τρίμηνο, προφανώς μπορεί να υπάρχουν αποκλίσεις
ανάλογα με τις εμπορικές πολιτικές του εκάστοτε παρόχου. Οπότε δεν είναι κάτι άμεσα συγκρίσιμο. Εμένα μου αρέσει να συγκρίνω 12 μήνα, όπως πολύ σωστά λέτε. Η πρόβλεψη λοιπόν που έχουμε για το 24 είναι ότι θα είναι αισθητά πιο φθηνή από το 23. Αρκεί φυσικά να μπούμε σε κάποιο νέο εμπορικό πακέτο και όχι σε κάτι απαρχαιωμένο όπως είναι τα πράσινα τιμολόγια. Είμαστε ως αγορά. Πώς τα είπατε τα πράσινα? Ο τύπος υπολογισμού, ο τρόπος που χρεώνουν τα πράσινα τιμολόγια είναι απαρχαιωμένος. Είναι αυτό που ίσχυε. Δηλαδή εγώ που διάλεξα δηλαδή είμαι μάλλον αυτό. Κάτι καλά, οι περισσότεροι στο πράσινο έχουμε πράγμα. Αν μου επιτρέπετε κύριε Διαμαντόπουλε, δεν το διαλέξατε. Σας πήγαν εκεί. Ναι. Οπότε... Πρέπει να βρεθούμε λίγο πιο έξυπνα και να κάνουμε και το μικρό μας χρηματιστήριο σε μια άλλη εποχή που πολλά πράγματα αλλάζουν. Σταθερότητα δεν υπάρχει. Τα νοικοκυριά δεν μπορούν να το ελέγχουν αυτό συνέχεια. Οι επιχειρήσεις, κύριε Μπούρο, δεν ξέρω, επειδή έρχονται και επιχειρήσεις σε εσάς, οι επιχειρήσεις είναι άλλης λογικής βεβαίως και μπορούν και πρέπει να ελέγχουν, νομίζω, τα κόστη τους ενδεχομένως και σε μηνιαία βάση με το ρεύμα. Έτσι δεν είναι? Τα ελέγχουμε σε μηνιαία βάση. Εκεί μας βοηθάει και λίγο περισσότερο γιατί υπάρχει αυτό το καθεστώς σε μερικές επιχειρήσεις, όχι σε όλες. Υπάρχει αυτό το καθεστώς με τους εκαθαριστικούς. Μάλιστα. Όπου έχουν μηνιαίο εκαθαριστικό. Στους υπόλοιπους νωρίτερα από το τετράμινο δεν μπορούμε. Μάλιστα. Γιατί έτσι είναι το σύστημα από το ΔΔΕ. Πού βρίσκουμε την Direct Energy, κύριε Μπούρο? Direct Energy μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας είτε στο 231-231-50-60 ή μέσω του site μας directenergy.gr. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Δημήτρης Μπούρος από την Direct